καταλαβαίνετε, είμαι στο Skyward και πρώτο βίντεο με facecam, yay. Σε όλο το πράγμα μέχρι να μπει το game είναι. Ναι, να παίξουμε 2-3 ματσάκια, 2 βασικά γιατί 2-3 δεν παίζει. Αυτά, θα παίξουμε λίγο με sniper ή με κάτι άλλο, παίζω drone τώρα. Campers. Αυτά, από μένα σε λίγο καιρό έρχεται ένα ματσάχυλο. Έρχεται ένα μοντάζ με quick scoping και θα προσπαθήσω και trickshot άμα βγάλω κανένα. Headset δεν φοράω γιατί ορίστε ο λόγος. Θα με ρωτήσετε πώς είναι. Ακούστε. Έπαιζα match με Call of Duty και είπα για πρώτη φορά στη ζωή μου να βάλω headset. Έβαλα πρώτη φορά στη ζωή μου headset. Επειδή έπαιζα χωρίς δεν μ' άρεσε, επειδή ήταν λίγο χάλια, αλλά έπαιζα με headset. Πρώτο μάτς θα πάμε καλά, δεύτερο μάτς τους νικάμε 40-20 κάπου εκεί και μας το γυρνάνε. Και ξέρετε, να με παίρνει το split screen. Πώς να αλλάξω κλάση. Με παίρνει το split screen χετίδι quick scope. Ολόφαρος. No, yes, I'm a pro. Oh! Hit market. Nice one. Τόσο μέτρο. Hit market. Call of Duty Black Ops. Έλα. Hammer. Noobs raise my kitty. Raise my kitty. Oh, kill grenade. What? Ρε πούς, γιατί το έπειρες. Νομίζω ήταν hammer. Ναι. Τι ήθελα άλλο να πω. Ότι κατά με ναι, Skyward κάτω παύλα ένα μικρό έχει και ένα μεγάλο. Πες μου μαζί άμα θέλετε. Δεν έχω sniper. Όλους πάλι. Κάντε με add, λογικά θα το βάλω και στην περιγραφή. Σε αυτά τα βίντεο τα τελευταία πήρα μεγάλη υποστήριξη, εντάξει δεν πήρα και τεράστια, αλλά πήρα. Οπότε ναι, γι' αυτό έκανα και το facecam. Βλέπω πάει 3 λεπτά, τώρα θα προσπαθήσω να κάνω μεγάλα επεισόδια. Όσο μπορώ. Οπα. What? Βρωμιά. Έχει το γόστα του στους χαρτιάς. Πολύ βωμένη. KIA. Αν και δεν ξέρω τι σημαίνει. KIA. Πάρω τύξω. Αν με πήγε κάποιος καλά θα ήταν. Μα τους τρώνε όλους, τρέχω. Digital SWAT. 4 λεπτά. Μετά σου λέει Σταύρος εκεί εσύ. Γεια σου φίλε μου. Ρε bro. Ρε, you mad bro? You mad bro? Πήρα 2 άτομα αυτός, πήρα 2 άτομα. You mad bro? Έχουμε και πλάν, ναι.
με κάποια άλλους φίλους μου. Κάτι τη phase, εντάξει, phase τώρα. Phase πάνω πολύ τέλειο, αλλά εντάξει, ξέρουμε τουλάχιστον sniper, όχι αρμούμπες τώρα. Όλοι ξέρουμε από κάτι. Κόλλησα! Μη! Κόλλησα στο φορτηγό. Piece of shit. Dragon Fire περάσει. Δεν σου πάει με το Dragon Fire. Φίλε μου! Φίλε μου! Δεν νιώθει. Δεν νιώθει αυτός εκεί μέσα να πας με τον Dragon Fire. Μπράβο! 2 εκατοστά τα τυχώματα. Τούβλο. Με Ελένα καθότανε. Τι κάνει αυτός ο κύριος. Και εγώ στο πάνω από το quickscope. Αυτό έπρεπε να κάνω quickscope. 6 λεπτά βλέπω πάει το βίντεο. Θα έχετε να βλέπετε τουλάχιστον. Και ειδικά με κιόλας. Οπα, άντε πάτε λίγο hardscope. Λίγο hardscope κανένα δεν διάξε. Εγώ θέλω το τελευταίο κιλό γιατί δεν το πήρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά από μένα παιδιά, κάντε ένα like, ένα comment αν σας άρεσε το βίντεο και πήγαινε και στο challenge upsec με το C4. Τι άλλο, ένα subscribe φυσικά σας άρεσα, δεν ξέρω, φυσικά και σας άρεσα, αλλά τώρα εντάξει τι να σας πω. Αυτά από μένα, λέμε την επόμενη φορά. See ya!